στο εξωτερικό, τρέχοντας τις διαδικασίες ανάπτυξης και υλοποίησης του στοιχηματισμού. Εισαγωγικά, για να ξεκινήσουμε τη σημερινή ομιλία και το σημερινό event, το οποίο γίνεται εδώ που είναι η καρδιά της επιχειρηματικότητας, στο ΕΒΑ, θέλω να πω και να τονίσω ότι μέσα από πολλές δυσκολίες και επίπονες προσπάθειες, το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, το τμήμα που τυχαίνει να είμαι κοσμήτορας, για μια ακόμη φορά είναι πρωτοπόρο. Είναι πρωτοπόρο γιατί προσπαθεί να μεταδώσει την πληροφορία και είμαστε ευχαριστημένοι που είσαστε σήμερα εσείς όλοι εδώ να ακούσετε διαφορετικούς ομιλητές από τον επιχειρηματικό κόσμο, από τον χώρο των media, από τον χώρο του αθλητισμού, από τον χώρο της κοινωνίας και να αναδείξετε και να αναδείξουμε μαζί τις διαστάσεις στην αθλητική δραστηριότητα. Αλλά όχι μόνο, αλλά και στην επιχειρηματικότητα. Η εργασία της σημερινής ημερίδας πραγματοποιείται σε μια περίοδο ιδιαίτερα σημαντική, καθώς η Ελληνική Βουλή συμπεριέλαβε πρόσφατα στο νέο αναπτυξιακό νομοσχέδιο διάταξη σχετικά με τη χορήγηση αδειών διεξαγωγής τυχερών παιχνίων μέσω διαδικτύου. Η πρώτη επαφή μας με την αγορά ήταν η πρώτη επιστημονική μερίδα που είχε οργανώσει το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου το 2016, 14 Γενάρη του 2016, στη Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης της Κυβέρνησης. Εκεί, επιστήμονες, πολιτικοί, άνθρωποι της αγοράς και επενδυτές από το εξωτερικό είχαν θέσει τον προβληματισμό στην τότε κυβέρνηση της αναγκαιότητας να παρέμβει άμεσα, έτσι ώστε να υλοποιηθεί η απέτηση της κοινωνίας για να δοθούν μόνιμες άδειες. Είμαστε σήμερα πολύ ικανοποιημένοι και ευχαριστημένοι, λόγω του ότι άμεσα η νέα κυβέρνηση σε σύντομο χρονικό διάστημα προχώρησε στην ψήφιση στις 30 Οκτωβρίου, αν δεν κάνω λάθος, του 2019, νόμου για την μόνιμη πλέον αδειοδότηση των επενδυτικών εταιριών στην Ελλάδα. Για τον λόγο αυτό, όλες οι συνεδρίες που θα ξεκινήσουν στις εργασίες σε λίγη ώρα ασχολούνται με το εύρος των οικονομικών, κοινωνικών, νομικών, επικοινωνιακών, τεχνολογικών θεμάτων, αλλά επίσης αφορούν και κάτι ακόμα. Αφορούν την αγορά την ίδια. Θέλουμε ανθρώπους από την αγορά, οι οποίοι θα έρθουν εδώ να δώσουν τον προβληματισμό τους και να βοηθήσουν την ελληνική κυβέρνηση, την ελληνική πολιτεία να βελτιώσει το υφιστάμενο καθεστώς λειτουργίας. Σήμερα η αγορά των τυχερών παιχνιδιών παρουσιάζει ιδιαίτερη ανάπτυξη, καθώς έχει ήδη εισέλθει στη διαδικτυακή εποχή της παιχνιδιοποίησης και τα e-sports, όπως είπε και ο πρόεδρος της Αγωνιστικής Επιτροπής προηγουμένως. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Επιτροπής Εποπτείας και Ελέγχου που δημοσιοποιήθηκαν στην εφημερίδα Καθημερινή στις 23 Οκτώβρου του 2018, με τίτλο «Στο τζόγο ξοδεύεται το 9% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος», οι Έλληνες πόνταραν στα τυχερά παιχνίδια για το έτος του 2017 περισσότερα από 16 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα υπόλοιπα 3 δισεκατομμύρια ευρώ, αγαπητοί φίλοι, φοιτητές του προπτυχιακού μου και του μεταπτυχιακού τμήματος, εκτιμάται ότι είναι 3 εκατομμύρια μόνο κύκλος εργασιών των VLTs που δουλεύουν σήμερα υπό τον ΟΠΑΠ. Δεδομένου ότι ο συνολικός κύκλος εργασιών των επιχειρήσεων στην Ελλάδα αγγίζει περίπου το 249 δισεκατομμύρια, ο κλάδος των τυχερών παιχνίων, δηλαδή ό,τι έχει να κάνει σχέση με το gambling, συμμετέχει στο συνολικό τζίρο με 8,5 έως 9% περίπου του συνολικού τζίρου. Συγχρόνως, ένας μεγάλος αριθμός παράνομων ιστότοπων προσφέρει παικτικές υπηρεσίες, ο τζίρος των οποίων είναι θέμα εικασίας. Μπαίνοντας χτες το βράδυ στο διαδικτυακό τόπο της Ανεξάρτητης Αρχής, είδα ότι μέσα από 25 διαφορετικές αποφάσεις τα τελευταία χρόνια ήδη έχουν κληρωθεί πάνω από 2.600 διαφορετικοί, 662 αν δεν κάνω λάθος, τέτοιοι ιστότοποι. Καταλαβαίνετε ότι αυτή η αγορά όχι μόνο πρέπει να ρυθμιστεί, αλλά πρέπει να τελειώσει κάποια στιγμή. Να τελειώσει για να δώσουν δικαίωμα στους επενδυτές
τα λεφτά που θα επενδύσουν και να επιστρέψουν πίσω στην κοινωνία μέσα από τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, αλλά να έχουν και κέρδος να επενδύσουν. Ο αριθμός των εργαζομένων στον κλάδο αγγίζει περίπου τις 10.000. Οι δε παίκτες φτάνουν τα 3 έως 4 εκατομμύρια, εκ των οποίων το 5 έως 10% αυτών των παικτών χαρακτηρίζονται ως συστηματικοί παίκτες. Μέρος αυτών των συστηματικών παικτών, γύρω σε 100 περίπου χιλιάδες υπολογίζουμε μέσα από έρευνες τις οποίες έχουμε ανακοινώσει σε ένα δεύτερο συνέδριο που είχε γίνει το 2018 μαζί με τον κύριο Τσέκερη στο Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας. Φαίνεται ότι πολλοί από αυτούς, από τους 100.000, παρουσιάζουν συμπτώματα παθολογίας, εξάρτησης σε διαφορετική διαβάθμιση. Θέλω να πω ότι τα τελευταία 4 χρόνια παράγουμε γνώση, παράγουμε έρευνα, είμαστε έτοιμοι να δώσουμε τις προτάσεις μας, ήδη, όχι θα δώσουμε απλά, ήδη έχουμε δώσει, έχουμε συμμετάσχει σαν Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου στη δημόσια διαβούλευση τις αρχές του 2018 ενώπιον της Επιτροπής Παιγνίων. Καταθέσαμε συγκεκριμένες προτάσεις, συγκεκριμένες θέσεις και ευχαριστούμε ιδιαίτερα την Επιτροπή που μας κάλεσε να πούμε τις απόψεις μας, όπως επίσης πληροφοριακά και το Πάντιο Πανεπιστήμιο και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, αν ενθυμούμε καλώς, κατέθεσε συγκεκριμένα υπομνήματα για την εύρυθμη και γρήγορη λειτουργία, αλλά και επίσης τη διαδικασία να έρθει ο νόμος στη Βουλή για να μπουν όλα τα πράγματα αυτά σε μια θέση, για να μπορούν οι επενδυτές να επενδύσουν πού αλλού, στον ελληνικό αθλητισμό. Αυτό μας ενδιαφέρει. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ, να συνδέσουμε τον ελληνικό αθλητισμό με τον αθλητικό στοιχηματισμό. Κάποιος εμβληματικά είπε προχτές ότι ο αθλητισμός, ο στοιχηματισμός ενώνει. Πραγματικά μας ενώνει. Και το βλέπουμε σήμερα εδώ, είμαστε όλοι παρόντες. Είναι παρόντες, παράγοντες από όλα τα πολιτικά κόμματα, τα οποία θα χαιρετήσουν τη σημερινή εκδήλωση. Θα ήθελα επίσης να πω ότι ο κλάδος παρουσιάζει μια σημαντική γνωσιακή, τεχνολογική και οργανωτική ανάπτυξη και καινοτομία. Παραγωγή νέων μηχανών, εφαρμογών, σχεδιασμού νέων παιχνίων, συστήματα ασφαλείας και ελέγχου, προγραμματισμός και αλγόριθμοι που διασφαλίζουν τη διαφάνεια, την εγκυρότητα, τρόποι και μορφές επικοινωνίας, της διαφήμισης και της κοινωνικής χορηγίας, με έμφαση στο να είναι φιλικές προς το χρήστη και στην κοινωνία, δίκτυα πωλήσεων, ηλεκτρονικές τραπεζικές υπηρεσίες, εξειδίκευση αναγκαία πλέον και τεκμηρίωση προσόντων των εργαζομένων, συνεχής εξυγχρονισμός του νομικού και κανονιστικού πλαισίου, εφαρμογές και υπηρεσίες βοήθειας και στήριξης για τους παθολογικούς παίκτες, τρόποι και μέθοδοι διερεύνησης του ξεπλήματος του χρήματος στα τυχερά παιχνίδια και της απάτης του στισίματος, του στοιχηματισμού και της τύχης, είναι μερικές σημαντικές διαστάσεις που γεννά η ενασχόληση με τον κλάδο των τυχερών παιχνίων. Έβαλα όλες αυτές τις παραμέτρους γιατί δεν θα κάνω εισήγηση. Βάζω τα θέματα τα οποία είμαστε έτοιμοι να τα ακούσουμε από τους ηγητές. Είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε τις προτάσεις, να βοηθήσουμε την ελληνική κοινωνία, την ελληνική πολιτεία, τη σημερινή κυβέρνηση. Να γίνουμε καλύτεροι, γιατί όταν υπάρχει συνεργασία, γιατί αυτό που γίνεται σήμερα εδώ είναι κατόπιν συνεργασίας και ομαδικής δουλειάς. Να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα, να έρθουν επενδυτές να επενδύσουν στη χώρα. Γιατί δεν θέλω τη χώρα μου να τη βλέπω ένα υποκατάστατο μιας χώρας που δημιουργεί και υλοποιεί στρατηγικού σχεδιασμού πάνω στον αθλητικό στοιχηματισμό, όπως είναι η χώρα της Μάλτας. Η χώρα της Μάλτας εισήγαγε πριν κάποια χρόνια ναυάγια για να δείξει τον τουρισμό μέσα από ναυάγια στην Μάλτα. Εμείς είμαστε εδώ με τα νέα παιδιά, με τους νέους επιστήμονες, με τα λαμπρά παιδιά που δουλεύουν εκτός Ελλάδας σήμερα
να τους φέρουμε στη χώρα μας, να δουλέψουν, να λειτουργήσουν τις ιντερνετικές στοιχηματικές εταιρείες, γιατί έχουν γνώσεις, έχουν προοπτική, μπορούν να συμβάλλουν στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας και της κοινωνίας και να πούμε ότι οι καλύτερες πρακτικές είναι οι ελληνικές πρακτικές. Το λέει ένας άνθρωπος, ο οποίος έχει δουλέψει πάνω από 17 χρόνια πάνω στον αθλητικό στοιχηματισμό, στη βιομηχανία του στοιχήματος, έχει εντρυφήσει σε όσες λογικές για την ανάπτυξη του κέρδους και πέρα αυτό να διασφαλιστεί από την ελληνική κοινωνία, την ελληνική πολιτεία, την ελληνική κυβέρνηση για τους επενδυτές. Εδώ θα πρέπει να προσθεθεί επίσης και η μελλοντική προοπτική της ανάπτυξης του τουριστικού τζόγου. Χαιρετίζω και καλωσορίζω και τον Υπουργό Οικονομικών, τον Χρήστο Σταϊκούρα που μόλις ήρθε, όπως το νέο καζίνο στον χώρο του παλαιού αεροδρομίου του Ελληνικού που θα προκαλέσει το εγχώριο και διεθνές ενδιαφέρον. Η πολυδιάστατη μορφή και το περιεχόμενο της βιομηχανίας των τυχερών παιχνιδιών απαιτεί πλέον μια σοβαρή συστηματική και πολύπλευρη προσέγγιση από την πολιτεία, τις επιστημονικές, οικονομικές, επιχειρηματικές κοινότητες και οργανισμούς. Κοινός στόχος, για να μην μακριολογώ πλέον, πρέπει να είναι η θεμελίωση και τεκμηρίωση ενός πλαισίου καλών πρακτικών, εναρμονισμένων με την Ευρωπαϊκή Ένωση και πρωτοπόρους ό,τι αφορά στην πρόβλεψη, στον έλεγχο, στη ρύθμιση, στον πραγματικό σχεδιασμό των κοινωνικών, οικονομικών, τεχνολογικών επιπτώσεων που προκαλεί η ανάπτυξη του κλάδου. Η προστασία της κοινωνίας και της επιχειρηματικότητας είναι αδιαπραγμάτευτες αξίες και κύριοι άξονες για την προβληματική που θα αναπτυχθεί και τους προβληματισμούς που θα δοθούν από τους ηγητές προς το κοινό για να έρθουν και απαντήσεις. Σε αυτή την κατεύθυνση βρίσκεται και η διαπίστωσή μας για το κενό, κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής Παιχνίων. Είναι η έλλειψη που υπάρχει στην Ελλάδα και στην ανάγκη να ιδρυθεί ένα θεσμικό όργανο έρευνας και τεκμηρίωσης ειδικευμένου προσωπικού στον κλάδο των τυχερών παιχνίων και στο οποίο θα συμμετάσχουν με επιστημονικό προσωπικό όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς. Ίδρυση δηλαδή ενός Ινστιτούτου όπως είναι το Ινστιτούτο στο Las Vegas και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες που ασχολούνται ιδιαίτερα με το γκάμπλινγκ και τον αθλητικό στιγματισμό. Με αυτόν τον τρόπο θα συμβαδίσουμε με τις πρακτικές άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Υπουργό Οικονομικών που παρευρίσκεται σήμερα σε εργασίες ημερίδας. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Υφυπουργό Αθλητισμού, τον Λευτέρη τον Αυγενάκη, τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου, τους βουλευτές, τον κύριο Κάτσι, εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Κατρίνη. Σωστά. Συγγνώμη. Και τον κύριο Δημητριάδη, τον Γενικό Γραμματέα Εξωστρέφειας του Υπουργείου Εξωτερικών. Συγγνώμη. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Θα ήθελα στο βήμα να έρθει ο Υπουργός Οικονομικών, αν είναι εδώ, okay. Για να μας... Παρακαλώ. Καλημέρα. Κύριε, συγγνώμη για την αργοπορημένη αύξηση και για το γεγονός ότι πρέπει να αναχωρήσω πάλι, αλλά ξεκινούν κάποιες συζητήσεις με τους θεσμούς και ξέρετε ότι χρειάζεται ένα συντονισμός. Θέλω να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την κοινωνική πρόσκληση που μου απευθύνατε να παραστώ σημερινή εκδήλωση. Μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση με αντικείμενο τον αθλητικό στοιχηματισμό. Θα μου επιτρέψετε να επικεντρωθώ στη σύντομη τοποθέτησή μου 5 λεπτών σε ένα κομμάτι του αθλητικού στοιχηματισμού που νομίζω ότι έχει ιδιαίτερη σημασία, ιδιαίτερη αξία και θα το βρούμε μπροστά μας ως χώρα. Και εννοώ τον διαδικτυακό στοιχηματισμό. Είναι μια αγορά σημαντική και αναπτυσσόμενη. Είναι χαρακτηριστικό ότι σύμφωνα με τα τελευταία στατιστικά στοιχεία της ΕΕΠ, τα οποία αφορούν το έτος 2017, τα ακαθάριστα έσοδα από το διαδικτυακό στοίχημα ανήλθαν στα 5,5 δισεκατομμύρια ευρώ, όταν
ο τζίρος όλων των επίγειων παιχνιδιών, ΟΠΑΠ, καζίνο, λαχεία, υποδρομίες, διαμορφώθηκαν περίπου στα 6 δισεκατομμύρια ευρώ, 6,1. Αντιλαμβάνεται συνεπώς κανένας πώς εξελίσσεται αυτή η αγορά του διαδικτυακού στοιχηματισμού. Δεδομένου μάλιστα του δημογραφικού προφίλ των χρηστών του διαδικτύου και της διείσδυσης αυτού στις νέες ηλικίες, είναι προφανές ότι η αναλογία θα ρέπει συνεχώς υπέρ των διαδικτυακών παιχνίων, τάση που κατέστησε αναγκαία η ρύθμιση, οριστικά εκτιμώ και ολοκληρωμένα, αυτής της σημαντικής αγοράς από τη σημερινή κυβέρνηση. Έτσι, η σημερινή κυβέρνηση, δώντας και πάλι ταχύτατα και αποφασιστικά, μέσα στους 3 πρώτους μήνες της διακυβέρνησής της, νομοθέτησε ένα συνεκτικό και αποτελεσματικό ρυθμιστικό πλαίσιο για την αγορά διαδικτυακών παιχνιδιών και παιχνίων. Αυτό που δεν τόλμησε να κάνει η προηγούμενη κυβέρνηση και η οποία είχε δεσμευτεί ότι θα το υλοποιήσει μέχρι το Δεκέμβριο του 2017, τόλμησε να το κάνει η σημερινή κυβέρνηση σε 3 μήνες. Πλαίσιο το οποίο συνάδει πλήρως με τις ενωσιακές αρχές του υγιούς ελεύθερου ανταγωνισμού. Με την νομοθετική μας παρέμβαση μπαίνει τέλος στην διαρκή εκκρεμότητα που υπήρχε από το 2011, τόσο στον έλεγχο, όσο και στην αδειοδότηση των εταιριών που δραστηριοποιούνται μεταξύ άλλων και στο διαδικτυακό στοίχημα. Με τη συγκεκριμένη νομοθετική παρέμβαση επιτυχάνονται πολλαπλοί στόχοι. Αναβαθμίζεται και εξυγχρονίζεται το πλαίσιο λειτουργίας της αγοράς τυχερών παιχνίων μέσω διαδικτύου. Εξασφαλίζονται συνθήκες υγιούς ανταγωνισμού μεταξύ των δραστηριοποιούμενων στην αγορά παρόχων. Διασφαλίζεται η ασφαλή συμμετοχή των παικτών μέσα από συστηματικούς κανόνες αδειοδότησης και ελέγχου. Προσελκύονται, εκτιμούμε, επενδύσεις στη χώρα μας. Προστατεύονται τα προσωπικά δεδομένα και η διενέργεια μεταφοράς πόρων, χρημάτων. Αυξάνονται τα έσοδα του δημοσίου, τόσο μέσω του τιμήματος των αδειοδοτήσεων, όσο και μέσω της φορολογικής βάσης της εν λόγω αγοράς. Ενισχύεται η προστασία των παικτών με την μετακίνηση σημαντικού μέρους αυτών από τα παράνομα δίκτυα διεξαγωγής διαδικτυακών τυχερών παιχνίων στα νόμιμα και πλήρως ελεγχόμενα δίκτυα. Πιο συγκεκριμένα, με τις διατάξεις του νόμου πλέον 4635 του 2019. Θεσμοθετείται ανοιχτού τύπου αδειοδοτική διαδικασία, στο πρότυπο του ευρύτατα αποδεκτού στην Ευρωπαϊκή Ένωμη Τάξη μοντέλου. Πήραμε παραδείγματα από τη Δανία, τη Γαλλία, την Πορτογαλία, την Αγγλία, τη Μάλτα, την Κύπρο και άλλες χώρες. Προβλέπονται αποκλειστικά 2 είδη αδειών διαδικτυακών τυχερών παιχνίων, ανά κατηγορία παιχνίων, όπως γίνεται στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Μία για το διαδικτυακό στοίχημα, συμπεριλαμβανομένων και των γνωστών σε όλους σας virtual sports, και μία για τα λοιπά διαδικτυακά παίγνια, δηλαδή το καζίνο, το live καζίνο, το poker και οι παραλλαγές αυτών. Τα παιχνίδια και των 2 κατηγοριών δύνανται να διενεργούνται και με τη χρήση γεννήτριας τυχερών αριθμών, όπως γίνεται στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Ορίζεται το αντίτιμο υπέρ του δημοσίου για την χορήγηση άδειας διεξαγωγής διαδικτυακού στοιχήματος στα 3 εκατομμύρια ευρώ για τη χορήγηση άδειας διεξαγωγής λοιπόν διαδικτυακών παιχνίων στα 2 εκατομμύρια ευρώ. Η άδεια έχει διάρκεια 7 έτη με δυνατότητα ανανέωσης για ίσο χρονικό διάστημα έπειτα από καταβολή νέου ισόποσου τιμήματος. Τέταρτον, καθορίζονται αυστηρές νομικές και οικονομικές προϋποθέσεις, τις οποίες πρέπει να τηρούν οι πάροχοι υπηρεσιών τυχερών παιχνίων μέσω διαδικτύου καθ' όλη τη διάρκεια της άδειας αυτών, καθώς και κολλήματα συμμετοχής στη διαδικασία αδειοδότησης με κριτήρια την προστασία
των συμφερόντων των παικτών και την εν γέννη ασφαλή διεξαγωγή της όλης δραστηριότητας. Πέμπτον, ενδυναμώνεται ο ρόλος της ΕΕΠ και συνεργαστήκαμε σε αυτό το πεδίο με τον Πρόεδρο και με τα στελέχη ως άμεσης ελεγκτικής αρχής για τις εταιρείες διαδικτυακού στοιχήματος και άλλων διαδικτυακών τυχερών παιχνίων. Έκτον, προβλέπεται η διεξαγωγή των τυχερών παιχνίων μέσω διαδικτύου να πραγματοποιείται αποκλειστικά μέσω συστημάτων συνδεδεμένων με το πληροφοριακό σύστημα εποπτείας και ελέγχου. Πληροφοριακό σύστημα που εγκαθίσταται και λειτουργεί στην Επιτροπή Εποπτείας και Ελέγχου Παιχνίων. Με τον τρόπο αυτό επιτυγχάνεται η ηλεκτρονική παρακολούθηση και ο έλεγχος της διεξαγωγής όλων των τυχερών παιχνίων, ανεξαρτήτως των μέσων, του χρόνου, του τρόπου ή του δικτύου προώθησης και διανομής των σχετικών με τη διοργάνωση και διεξαγωγή υπηρεσιών. Και τέλος, αποσαφηνίζονται και εξορθολογίζονται οι κανόνες φορολόγησης των παρόχων υπηρεσιών τυχερών παιχνίων μέσω διαδικτύου στην ελληνική επικράτεια με παραπομπή στις ισχύουσες διατάξεις του κώδικα φορολογίας εισοδήματος καθώς και των παικτών. Σημειώνεται δε ότι έχει ήδη αναρτηθεί για διαβούλευση σε ευρωπαϊκό επίπεδο το σχέδιο κανονισμού παιχνίων κατόπιν σχετικής εισήγησης που υπέβαλε η ΕΕΠ προς το Υπουργείο Οικονομικών. Κυρίες και κύριοι, πράγματι μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο θέμα. Είναι μεγάλο θέμα ο στοιχηματισμός και ειδικά ο αθλητικός στοιχηματισμός. Με την πρωτοβουλία που αναλάβαμε, με την πρωτοβουλία που ανέλαβε η κυβέρνηση, προωθείται με διαφάνεια και ορθολογισμό ένα σύγχρονο και δίκαιο ρυθμιστικό πλαίσιο της αγοράς τυχερών παιχνίων, διαδικτυακών τυχερών παιχνίων και επιτυγχάνεται η ρύθμιση μιας μέχρι σήμερα εν πολλής αρρύθμισης αγοράς με όλα τα ευεργετικά αποτελέσματα που αυτά θα έχουν για την ελληνική οικονομία. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και κάθε επιτυχία στην ημερίδα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ, για την τιμή που κάνατε και ήρθατε σήμερα στην επιστημονική μερίδα που διοργανώνουμε. Θέλω να ενημερώσω ότι παρευρίσκονται σήμερα και τιμούν για την παρουσία τους οι βουλευτές κ. Γιώγιακας, ο κ. Κατρίνης, ο κ. Παπάς και επίσης τώρα από ό,τι είδα εκείθηκε ο κ. Βλάχος, πρόεδρος της Διακούς Επιτροπής Εμπορίου. Παρακαλώ στο βήμα τον Υφυπουργό Αθλητισμού, Λευτέρη Αυγενάκη. Αγαπητέ Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιτροπής, αγαπητέ Πρόεδρε της Επιστημονικής Επιτροπής, κύριε Πρίτανη, κύριοι συνάδελφοι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, αγαπητέ συνάδελφοι της κυβέρνηση, φίλε Χρήστο, κυρίες και κύριοι, χαιρετίζω και εγώ με την σειρά μου την πρωτοβουλία για τη διεξαγωγή της τρίτης διεθνούς ημερίδας από το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, που και εγώ είμαι μέρος της κοινότητας αυτής. Με τίτλο «Ο αθλητικός στοιχηματισμός σήμερα». Και χαίρομαι που η εκδήλωση αυτή έρχεται λίγο καιρό μετά την ψήφιση στη Βουλή του νόμου 4639 του 2019, που πραγματεύεται μεταξύ άλλων και την κύρωση της Σύμβασης του Συμβουλίου της Ευρώπης, που υπογράφηκε στο Μακόλιν την 18η του 2014 και από τότε βρισκόταν στο σιρτάρι. Και πολύ γρήγορα, χωρίς καμία καθυστέρηση, προχωρήσαμε και είναι πλέον νόμος του κράτους. Ο νόμος που ψηφίσαμε συμβάλλει καθοριστικά στην άμεση αλλά και δραστική αντιμετώπιση του νοσηρού φαινομένου των προσυνεννοημένων αγώνων. Είναι μια άλλη διάσταση του θέματος που συζητάμε σήμερα. Προσυνεννοημένων αγώνων στον χώρο του ελληνικού αθλητισμού, που γι' αυτό μπορώ να μιλήσω πολύ περισσότερο. Η χειραγώγηση, κυρίες και κύριοι, των αθλητικών αγώνων είναι ένα φαινόμενο που τείνει
να λάβει μεγάλες διαστάσεις τα τελευταία χρόνια διεθνώς. Η χειραγώγηση των αθλητικών αγώνων αφαιρεί αξιοπιστία από τον αθλητισμό, σπηλώνει αθλήματα και ομάδες και γενικά είναι αντίθετη με το εφαγωνίζεστε που ο καθαρός αθλητισμός πρεσβεύει. Και βέβαια ενισχύει, κυρίες και κύριοι, τα φαινόμενα βίας στον χώρο του αθλητισμού. Τα αίτια της χειραγώγησης, η εξυπηρέτηση αλότερων συμφερόντων ξένων προς τον υγιή αθλητισμό, δυστυχώς υπηρετούνται σε αυτό το χώρο με αυτόν τον τρόπο. Χαρακτηριστικό είναι ότι σε έρευνα που έγινε το 2017 από το ΑΠΙΘΙΤΑ, τα αποτελέσματα έδειξαν ότι οι ίδιοι αθλητές σε ποσοστό 35 και πλέον πίστεψαν ότι πολλοί αγώνες στην κατηγορία τους ήταν χειραγωγημένοι. Και αυτό συνέβαινε τουλάχιστον 2 έως 5 φορές σε κάθε αγωνιστική χρονιά. Ενώ η πλειοψηφία του δείγματος, σε ποσοστό 80% εξαιρετικά υψηλό, πίστευε ότι είχε συμμετάσχει σε χειραγωγημένο αγώνα κάποια στιγμή στην καριέρα του εν αγνία. Εμείς από την πρώτη στιγμή θέσαμε σε προτεραιότητα τη ριζική αντιμετώπιση του προβλήματος αυτού, στοχεύοντας στην αποκατάσταση της αξιοπιστίας των αθλητικών αγώνων, στην προστασία του υγιούς αθλητισμού απέναντι σε κάθε απόπειρα χειραγώγησής του και στην επιστροφή των υγιών σκεπτόμενων φιλάθλων στα γήπεδα. Για τον λόγο αυτό, όπως είπα νωρίτερα, προχωρήσαμε και στην κύρωση της Σύμβασης του Συμβουλίου της Ευρώπης για τη χειραγώγηση των αθλητικών αγώνων, γνωστή και ως Σύμβαση Μακόλιν. Κάτι που πολλές άλλες χώρες καθυστερούν. Δεν ξέρω τους λόγους, μπορούμε να υποθέσουμε όμως. Μια σύμβαση η οποία έχει παραγωνιστεί από την προηγούμενη κυβέρνηση, δείγμα της πραγματικά φανερής αδιαφορίας που επέδειξε ευρύτερα στην αντιμετώπιση του προβλήματος που έπληκτε τον αθλητισμό. Αμέσως επόμενη ενέργεια, θα προβούμε στο αμέσως επόμενο διάστημα. Γιατί είναι αυτό, είναι η σύσταση της Εθνικής Πλατφόρμας μέσω τροπολογίας στη Βουλή, όπως προβλέπεται στο άρθρο 13 της Σύμβασης. Η Εθνική Πλατφόρμα Αθλητικής Ακεραιότητας θα είναι εναρμονισμένη με τη διεθνή πρακτική και θα υπηρετεί ένα διπλό ρόλο. Αυτό της πρόληψης, αλλά και αυτό της καταστολής, που είναι το ζητούμενο. Επιπλέον, η Εθνική Πλατφόρμα θα είναι έτοιμη να λειτουργήσει στα τέλη Μαΐου, άντε αρχές Ιουνίου του 2020, σε ελάχιστο χρόνο από σήμερα. Να σημειωθεί ότι σήμερα, ακόμα και αν υποτεθεί ότι κάποιος καταγγείλει μια υπόθεση χειραγωγημένου παιχνιδιού, αθλητής ημί, η διαδικασία διερεύνησης και τελικά κατάληξης αυτής της υπόθεσης δεν φτάνει ποτέ στο τέλος της ή έχουμε ελάχιστες περιπτώσεις που τελικά καταλήγουν στη δικαιοσύνη και τελικά έρχεται η δικαίωση ή η καταδίκη των εμπλεκομένων. Όμως τώρα με αυτή την πλατφόρμα και με όλα αυτά τα οποία θα περιγράψω συνέχεια, αυτό θα γίνεται πράξη. Είναι αναγκαία μέσα από τη λειτουργία της πλατφόρμας η αξιοποίηση των πληροφοριών που θα λαμβάνονται από τις καταχωρήσεις των συμβάντων, ώστε να προκύπτει στη συνέχεια εντελεχής έρευνα και να ασκούνται όπου κρίνεται αναγκαίες ποινικές διώξεις ή να κινούνται αναλόγως πειθαρχικές διαδικασίες. Επιπλέον, μέσα από την ορθή εφαρμογή της πλατφόρμας θα προκύψει, είμαστε βέβαιοι, και η ευαισθητοποίηση και η ενημέρωση της κοινωνίας γύρω από αυτό το φαινόμενο. Η Εθνική Πλατφόρμα για τη χειραγώγηση των αγώνων έχει το ρόλο να κινητοποιήσει, να εμπλέξει, αλλά και να συντονίσει όλους τους μετόχους του αθλητικού γίγνεσθε. Σε πρώτο βαθμό, σε πρώτο επίπεδο, συστήνεται ήδη μια ομάδα, ένας πυρήνας φορέων που θα υλοποιήσουν το εγχείρημα αυτό και την ορθή λειτουργία του αποτελούμενο από τη Γενική Γραμματεία